Δοκιμασίες που δεν περιμένατε ποτέ να δείτε στην κυπριακή τηλεόραση. Παγίδες που θυμίζουν σκηνές από σινεμά. Αντικείμενα που δεν θα τολμούσατε ποτέ να αγγίξετε. Ζωντανά πλάσματα που θα έκαναν και τους πιο θαραλέους να τρέμουν. Και όλα αυτά σε ένα περιβάλλον που όλες οι αισθήσεις λειτουργούν στο έπακρο, εκτός από την όραση. Αυτό είναι το Total Blackout. Τέσσερις καθημερινοί άνθρωποι θα δοκιμαστούν με τρόπους που ποτέ δεν φαντάστηκαν, σε συνθήκες όχι και τόσο ιδανικές για αυτούς. Και όταν λέω όχι και τόσο ιδανικές, εννοώ στο απόλυτο σκοτάδι. Αυτοί δεν θα βλέπουν τίποτα. Όμως εσείς θα μπορείτε να δείτε τα πάντα μέσα από τις τελευταίας τεχνολογίας υπέρυθρες κάμερες. Όπα, τι είναι! Σεξίξι, ρε Πάμπο! Σεξίξι! Είναι! Πιάστο ρε! Πιάτο! Τι είναι, τι είναι! Άρα μου τούτο ρε! Κάτι μου τσι! Έλα, πιάω! Τι είναι, τι είναι! Τέσσερις τολμηροί συμμετέχοντες καλούνται να τα βγάλουν πέρα σε απρόβλεπτες περιπέτειες μέσα σε ένα χώρο που τα πάντα είναι μαύρα. Η φαντασία φτάνει στο αποκορύφωμα. Η αδρεναλίνη κτυπάει κόκκινο, προκειμένου να καταφέρουν να κινηθούν μέσα στο χώρο, να ξεπεράσουν τους μεγαλύτερους τους φόβους και να φτάσουν ένα βήμα πιο κοντά στο χρηματικό έπαθλο. Θα καταφέρουν άραγε να δαμάσουν τους δαιμονές τους ή θα τους καταπιεί το απόλυτο σκοτάδι. Πριν σβήσουμε τα φώτα, πάμε να γνωρίσουμε τους παίχτες μας. Είμαι η Κατερίνα, είμαι 25, είμαι make-up artist και δηλώνω πελόπλασμα. Δήλωσα συμμετοχή, απλά δεν ξέρω. Απλά δήλωσα. Είμαι ο Ανδρέας Σοκράτους, είμαι 28 χρονών, έχω μαχαζί με ρούχα και δεν ξέρω τι με εκφράζει. Είχα 2 χρόνια χάμστερ και δεν του τζίσα ποτέ. Όχι τώρα έφερετε με να πιάνω ποντικούς και ταράχνες. Το όνομα μου είναι Σάμουελ Χαράμπος, είμαι 29 ετών, είμαι ιδιοκτήτης καφετηρίας στη Λεμεσό, Black Rooster, και οι φίλοι μου όταν με αντικρίζουν το πρόβλημα μου λένε είναι καλώς τον πρίγκιπα Ζουλού. Είμαι η Χριστία, είμαι 26 ετών, είμαι lash maker και είμαι πελή. Πολλά πελή, γι' αυτό προσεχέ. Οι φίλοι μου λαλούν πάντα ότι η καλωστή γιατί είμαι πολλά εξωκαρδιάς και ότι είμαι πολλά πελή και λαλούν με συνήθως μπιτσίσα. Σας καλωσορίζω στο Total Blackout. Ο φόβος και η ανησυχία φαίνεται να χαρακτηρίζουν βαθιά την ανθρώπινη ύπαρξη. Κάποια στιγμή στη ζωή μας, ίσως να βιώσαμε έντονα συναισθήματα φόβου και ανησυχίας, πιστεύοντας ότι δεν θα ελευθερωθούμε ποτέ από αυτά. Προφανώς μία από αυτές τις στιγμές στη δική σας ζωή θα είναι και το σημερινό. Γιατί στο απόλυτο σκοτάδι η αίσθηση του χρόνου χάνεται και η ανάγκη να μπει ένα τέλος στον πανικό σας θα μεγαλώνει. Ας γνωριστούμε όμως. Κατερίνα. Γεια σας. Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Σε βλέπω λίγο αγχωμένη ή είναι η ιδέα μου? Λίγο. Το λίγο αγχωμένη είναι τσάς όσον πατάει η γάτα ή όσον πατάει ο ελέφαντας? Στον πατέρα ελέφαντας. Τόσο πολύ. Καλές επιτυχίες να σου ευχηθώ. Χαίρομαι που σε γνωρίζω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αντρέα, καλώς ήρθες. Καλώς σας ήβρα. Τι σε φέρνει στο Total Blackout? Ο Σαμουέλος. Ο Πάμπος. Ο Πάμπος, ο ξός Σαμουέλος. Ο Πάμπος. Έπιασε που τα αυτιά του φέρεις στα δαμέ. Έπιαμε όπως το... Να το σάσω καλά μετά όμως, που να φύγουμε. Έχεις 30 δευτερόλεπτα ανεμετάνιωσης, μπορείς να αφήσεις. Τώρα ήρθαμε, τέλειος. Μια τσίρτες, λάζεις να κάτσεις. Ήρθαμε να κάτσουμε. Σου εύχομαι να το απολαύσεις, φίλε μου. Ευχαριστώ πολύ. Έχω ακούσει ότι έχεις μια φοβία λίγο περίεργη. Αεροπλανοφοβία. Πες μου τα λίγο. Μια φορά ήταν από Αγγλία και κάτσα σε μήνα όλη νύχτα. Τελικά μόλις είδα το αεροπλάνο, έφυγε και το ποτό, έφυγε ανούλα. Ήμουν με τον Πάμπο και βάζω του το χέρι. Μαζί στη ζωή, μαζί και στο θάνατο. Ας πούμε, παράδειγμα, φουάζει ότι να έχουμε ένα αεροπλάνο μέσα στο σκοτεινό δωμάτιο. Φίλε, η άλλα του τη στιγμή προτιμούν να πάω μέσα αεροπλάνο. Τόσο πολλά. Ναι. Μαθαίνω ότι πίνεις για να μπεις μες στο αεροπλάνο, ισχύει?
Ισχύει. Να ζητήσω από την παραγωγή να σου φέρει ένα shot. Θέλω λουλόι. Θα λάλες, Όχι, όχι. Λοιπόν, η παραγωγή παρακαλώ να είναι stand-by. Σαμουέλ, καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκαμε. Έπιασε το μουταφιά, ζητείτε παρέα. Ναι, κάπως έτσι. Βασικά ήταν το θύμα, πας στο θύμα. Θύμα πας στο θύμα. Βασικά, Όπως ναι, λέμε ναι. ψέμα στο ψέμα, Ναι, θύμα κάτι πας στο έτσι. θύμα. Ναι. Εσύ, ποιανού θύμα είσαι? Εγώ κάποιου. Που εγκαβούλαμε. Προς το παρόν είσαι θύμα δικό μας. Έτοιμος για σήμερα? Έτοιμος. Μην το λαλείς με σιουκά. Που τα το ράτζο να πάει. Έτοιμος, θαραλέος. Έτοιμος. Πάμε τελικό. Πάμε και τελικό. Αχ, την ομαδούλα σήμερα δεν τη βλέπω πολύ σίγουρη. Εγώ σκεφτώ ότι χτες ένα κοιμήθηκα γιατί είχα πιο κατσαρίδες μες στο δωμάτιο μου. Α, τώρα μιλούμε κανονικά. Όσα περιμένουμε. Κρίστια μου, καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα. Τι μου κάνεις? Καλά εσύ. Ωραίο μαλλί, υπέροχο μαλλί. Thank you. Ευχαριστώ. Πώς είσαι? Τέλεια. Βλέπω έτσι ένα περίεργο βλέμμα. Αχωμένη. Αχωμένη κι εσύ? Ναι. Πέτε μου και κάτι καινούριο. Είσαι έτοιμη να αντιμετωπίσεις τους φόβους σου? Ναι. Κρίστια, εσύ τι φοβάσαι περισσότερο? Δεν φοβάμαι κάτι συγκεκριμένο. Ανακατσώ. Είσαι στο σωστό show, Κρίστια μου. Ξέρω. Τι σε φέρνει εδώ? Η εμπειρία. Η εμπειρία. Είναι κάτι που το παρακολουθούσα και ήθελα να το κάνω. Ναι, είμαι άνθρωπος που βάλω στοιχήματα με τον εαυτό μου για να τα καταφέρω. Καταφέρνω τα συνήθως. Ποιος από εσάς έχει έρθει εδώ για το χρηματικό έπαθλο? Εγώ. Και για τούτο. Το σίγουρο είναι ότι θα αποκτήσετε όλοι μια συναρπαστική εμπειρία. Τώρα για το χρηματικό έπαθλο, ένας θα το πάρει και θα κουραστεί πολύ για αυτό. Θα περάσετε 3 δοκιμασίες. Στο τέλος κάθε δοκιμασίας, ένας από εσάς θα αποχωρεί και θα απομακρύνεται από τα 1.000 ευρώ. Το χρηματικό έπαθλο είναι μια χορηγία της εταιρείας ΚΕΑΝ. Δεν θέλω να μου αγχώνεστε. Μην ανησυχείτε, θα είμαστε καλοί μαζί σας. Θα είμαστε. Σύμφωνα με την Ένωση Επιστημονικής Μελέτης Παραφυσικών Φαινομένων, υπάρχουν συγκεκριμένες ενδείξεις για να καταλάβει κανείς αν το σπίτι του έχει στοιχειωθεί από πνεύματα, οι οπτασίες, οι παράξενους ήχους, οι αλόκοτες μυρωδιές, Κερτίσαμε. Γίνεται αφίο. η ανεξήγητη μετακίνηση θέσης αντικειμένων, η νευρική συμπεριφορά ενός κατοικιδίου ή η αίσθηση κρύων σημείων μέσα στο χώρο, είναι όλα τους τυπικά συμπτώματα ενός στοιχειωμένου σπιτιού. Κάτι στοιχειωμένα, ακούω κάτι πράγματα να μετακινούνται, εφοβούμαι τα πράγματα, με συγκινούν. Οπότε τώρα δεν ξέρω τι είναι να μετακινείται. Ελπίζω να μην είναι πάνω μου που να μετακινείται. Οπότε εντάξει. Αχ, γιατί το είπα αυτό? Τώρα σκεφτώ. Α, ναι. Επειδή σε πολύ λίγο, σε ένα τέτοιο μέρος θα πάτε. Καλή επιτυχία. Πάμε που ένα ακούες. Εσύ ακούες. Άκουα εγώ. Επιέμαι να μπούμε. Είπε ότι έχουμε φοβίες που Από τώρα το πρέπει είπα να τώρα. τις ξεπεράσουμε σε αυτό το παιχνίδι και αυτά και αυτά να πιάμε τα 1.000 ευρώ φεύγουμε που να κάνετε. Ωραία. Τέλεια. Τέλεια. Ανδρέα. Ανδρέα. Στον πρώτο γύρο, οι διαγωνιζόμενοι θα διασχίσουν το σκοτεινό θάλαμο σε ζευγάρια. Πρέπει μέσα σε 10 λεπτά να μαζέψουν όσες περισσότερες πλαστικές νεκροκεφάλες μπορούν. Η ομάδα που θα μαζέψει τις λιγότερες νεκροκεφάλες ή σε περίπτωση ισοπαλίας κάνει τον μεγαλύτερο χρόνο, χάνει και ένας από τους 2 παίκτες αποχωρεί από το παιχνίδι. Εντάξει, να μαζέψουμε τις νεκρό... Πρέπει να είμαστε γλυόρες. Εντάξει. Πρέπει να νικήσουμε τους άντρες. Πιστεύω ότι σαν ζευγάρι θα τα καταφέρουμε. Ανδρέα. Τι μας το γίνουμε ρεζίλ. Θέλω. Τελειώνε, αγάπη. Δεν θέλω να πάω, φοβούμαι. Τα τύχη μας. Θα δείξει. Εγώ είμαι έτοιμος. Δεν ξέρω, είμαι έτοιμος, αλλά είναι. Δεν μπορώ, έτσι να μπω μέσα. Δεν μπορώ. Αλήθεια, μπορώ να μπω μέσα. Εγώ θέλω να μου είπα καμάνα μου, ρε πάμε. Άνοιξε την πόρτα. Πανικοβλήθηκα πριν να μπω. Όντως δεν μπαίνω. Ανοίξτε το να φύγω. Παναγία μου. Το λοιπόν. Όπας. Να σου δω κόλλα τα. Έτω. Εννοείται είναι καλύτερο για μένα. Να έχω τον πάμπο μου δίπλα μου, να με κρατά από το χέρι. Μάρτε εσύ, Μάρτε, άντε. Ρε, είσαι, κάμε τη λεμεσό περήφανη, άντε. Εγώ φοβούμαι. Εγώ δεν μπορώ να το κάνω. Αγάπη. Δεν μπορώ. Όπας, τι είναι.
Οπα ρε. Ωχ, Παναγιά Να το μου. βάλω το. Άντε, σε βάζω το χέρι σου, πια τίποτε. Αγάπη, εσύ για έφασε τα φύτια και τα Παιδιά, δεν φοβούμαι τα πίθια, δεν ήξερα τι έχει μέσα. Λογικό, όταν σκοτεινά φοβάσαι. Όπα, τι είναι. Είχε πολύ νερό να πω. Ναι. Μπορείς να μην είχε κάτι, απλά να ήταν μόνο Νομίζω είχε νερό. και κούκλες. Όπα, κάτι άκουσα. Κάτι έπιες! Ω my god, παιδιά, εγώ με παραπάνω ξέρεις από την Κατερίνα τελικά. Αγάπη, τι έπιες? Είδω μου. Βάστα, άντε βάστο το. Αίζεις τα χέρι Όχι, μου. βάστα με γιώνα, έχασαμε. Βάλε εγώ τώρα, το μιλάς πάλι. Το λοιπόν. Άντε. Ο χρόνος περνά, τικ-τακ, να μας φάνει η αρσενική που τους περιπέζαμε, γαμ. Όπα, στά μου τούτο. Σεξίξι ρε Παμπό. Σεξίξι. Πού είναι οι νεκροκεφαλές! Ήβρα, νεκροκεφαλή! Κάτι έντζησα. Κούκλα, κούκλα. Κάτι. Πού είναι! Τούτη που έτσι εγώ είναι νεκροκεφαλή. Κάτσου. Δεν ξέρω τι έτσι Να που πιάνω ρε. Πιάστο. Ρε, να πιάστο εσύ, εσύ δεν πιάνουν το πράγμα. Πιάστο, πια όρκα σου, πιάστο. Είναι. Να μακάσει. Πιάστο ρε, Να μακάσει. πιάστο ρε. Πιάτο. Τι είναι, τι είναι. Α, Πιάστο. όχι, όχι. Ας μου χέρι μου λίγο. Άντζησα πριν. Αγάπη μου αγαπάς με τόσο πολύ. Μόνο που τσιριλάς παθαίνω πάνικα attack. Πιάτο. Άντε. Εσύ τι έπιασες! Τίποτε! Εντάξει, ρε, σε που έτσι Πίσω μας, ναι, πίσω μας κάτι εκλώτσι. Μια φάση είναι βάζας με έτσι, και γύρισε και εσύ έπαιρνες το μαζί σου. Πάμε μπορεί να μου κόψεις το χέρι μου. Εντάξει, είναι. Άντε πάμε μου κάνει δουλειά. Α, Βάσ' το. Ένα πάθω κάτι. Τι είναι τούτο εδώ μέσα. Να μπούσει. δεν ξέρω. Δεν ξέρεις. Ψάξε ρε μ***α, σε φέραγα εμάς. Εντάξει, πια εγώ το τελευταίο. Εσύ που βάλεις πρώτα. Εσύ το βάλεις. Εσύ που το Κάνε βάλεις. μας περήφανο. Πήγαινε, please. Όπα, μάντα μου τούτο ρε κουμπάρε, κλωστές. Όπα, τι είναι το νεκροκεφαλή τούτη. Τούτη. Έπιατη. Όχι, δεν ξέρω, έχει πολλές κλωστές. Κάτι κουνιέται λάλος, κάτι κουνιέται. Σε βάρ' το εσύ. Το χέρι. Να με λάλεις, μα δεν θέλω ρε γάρε. Βάρ' το εσύ πρώτος. Σε άντρα. Έβαλα το. Δεν ήβρα τίποτε, βάρ' το εσύ. Όχι, εσύ ξανά. Καλή ρε εσύ ρε, σοβαρεύτου ρε. Τι είναι τούτες σούλες ρε κουμπάρε οι κλωστές, να πού βάλετε δάμοι αράχνες. Τι είναι. Αν είναι αράχνες, με κοφτεί, αλλά ακούετε κάτι παραπάνω, πιο βαρέτο ρε. Εσύ που κάνεις τον αντάρτη με τα ράχνες και τα τσαρίδες, βάρτε. Πού είσαι. Δάμε, έλα, δάμε είμαι. Τι έχει μέσα? Έχει κλωστές αγάπη μου, κλωστές, έλα να δεις. Σεξίξι! Δεν φωνάζεις εσύ, εγώ βάλω χέρι μου. Κι εγώ βάλω το μόσε. Επιάτω. Πού την έπιασες, πιάσ' την και... Εντάξει. Απαναγιά, κάτι έχει. Δεν είναι νεκροκεφαλή του το πράγμα. Δίπλα σου αγάπη μου, δίπλα σου. Συγγνώμη, κάποιος μου χιονώνει νερά ή που είναι Όχι, που την νεκροκεφαλή. Απαναγιά. Αν, σεξ, Πάμπο. πού έβρεθηκε το δάμε. Πάμπο. Γύρισε που είναι άλλη, Περίμενε. γύρισε που είναι άλλη. Με φόη. Άις μου το χέρι, άις μου το χέρι. Έλα στάμε ρε. Σεξ. Θα σου ρίξω. Άντε βάρ' το. Είμαι γεμάτος. Πού κι εγώ είμαι γεμάτος. Να γεμάτος πέσουμε είσαι, να βαρούν πριν πολλά είσαι. παρά. Άντε, βάρ' το τελευταία φορά. Καλά βάρ' το εσύ πρώτο. Αφού είμαι φορτωμένος, δεν Πες. μπορώ πως είμαι, να μου πέσω Στα ρε. μέση πια, κάτι ακούεται. Παραλίο. Νιώθω τα πόδια μου να χάνω, να μου λαρεί. Πρώτη μέρα στο σχολείο. Αύγουστος, Αρέσκει τα άνοιξη. τραγουδά, αρέσκει. Πάρ' το χέρι σου και στο πάνω μου. Περίμενε. Όπας, κάτι μαλακό. Απ' τα μου τούτο ρε. Κάτι μου τζις. Εσύ είσαι. Άοκα. Εσύ είσαι. Δίπλα σου εγώ είμαι ρε παραπέρα. Όχι, μπροστά κάτι μου τζίσε. Δεν ξέρω. Βάρ' το χέρι σου αγάπη και μετά μην να σε σώσω. Ναι. Καλό. Για να δω. Απαναγιά μου, παιδιά. Τι είναι τούτο. Τι είναι τούτο. Ένα άνθρωπος. Αντζίζω, έλα τζις του και εσύ.
Περίμενε. Ένα πιάω ένα άνθρωπο. Πού ήσουν τόσο καιρό! Έπιαστο! Εντά! Άσκαρα! Το κοριέν άνθρωπος με ριτσιρίλα. Έπιανε! Έπιαστα. Δεύτερο ήταν ο άνθρωπος που του έδωκαμε πολύ ξύλο, η αλήθεια του καημένου. Φάει ξύλο. Γιατί δεν μας αφήνε να πιάσουμε το σκελετό. Μόλις κατάλαβα ότι είναι άνθρωπος. Φάει ξύλο και που τέσκιο. Ναι, μα σε σοβαρό. Δώσ' μου την νεκροκεφάλι. Σοβαρούς. Πιάστε. Του το ζάμε. Πάλι Να στο πίσω, λέω σου το. Ήταν μπροστά μου κάτι σιούδα, έτσι μπροστά μου. Μάνα μου, με σε κουφάρεις. Ενώ με σε κουφάρεις. Όπα, ζαπούτσινο κόκκαλο! Πού είναι? Δαμέ, μπροστά μου. Δαμέ. Εντάξει, έλα άλλο λίγο, έλα ένα βήμα μπροστά. Εδώ, εντάξει. Μυρίζει κότες δάμε που πουλιά, δεν ξέρω, ποντικούς, κάτι μυρίζει. Νέζα, για Μα αυτό! έδρωσα. Με πουράζει! Μια όρκα! Πάμε μπαμπο. Πάρτο. Πήξη! Πάρτο ρε μπαμπο μου, πάρτο ρε Black Rocket. Μαύρο διαμάντι μου. Έχει μέσα! Παιδιά, να μου τούτο σκελετός, παιδιά, βάλετε σκελετό! Δεν ήξερα, γίζω κάτι σαν τα οστά. Παιδιά, να μου τούτα που γίζω... Έτσι που είναι ώρα που θα με βαστάς με Μάικερ, έδρωσε το χέρι μου. Τώρα παραβαίνει, με χάθουμε. Περίμενε, πού είσαι να μου τούτο. Εγώ είμαι. Η βραλώνα. Απαναγιά μου, έχει. Α, μάνα μου, κάτι έχει. Εντάξει, μας πάει πια μια... Νομίζω μαζέψαμε τεσούλες όμως τις μεθόδες. Όχι, σπράγαμε καμιά μίση. Πιάσαμε 9, ήσουν παραπάνω. 9 είναι 10. 10, κάπως άμε. Άμα έπαθα έτσι τώρα, σκέφτω στην επόμενη δοκιμασία αν θα μπω μόνη μου. Να μου κάνουμε τώρα! Σεξίξι. Παιδιά, πάμε σπίτι μας. Σεξίξι. Πάμε σπίτι μας. Δεν θέλω ξανά. Κάποιοι πίστεψαν όντως ότι το δωμάτιο που πήγατε ήταν όντως στοιχειωμένο. Ανδρέα, Έχω μιλιά. δεν έχεις μιλιά, και μέσα όχι μόνο νήσες, παραΐσες. Μίλας με τον αέρα. Για να μου πει το... Μίλας με τα φαντάσματα. Πέσαν οι δύο ατάκες, ο ένας λένε το αλλού δε, πού να δω. Ήταν το μόνο σίγουρο ότι δεν βλέπατε εκεί μέσα εκεί. Αφού έλαλε μου δέποτα, πού να το πω εκεί, αφού δεν μπορούν τίποτε. Σαμουέλ, όντως, δαμε έχει ένα πόινο φίλος μας. Πού του ελάλες να δει, άνθρωπε μου. Εδώ και να δεις και από έντσιζα, ξέρω εγώ. Τσίσε να μένα, μου, τσίσε να μένα. Εγώ εφοήθηκα, Και εγώ εφοήθηκα. αλλά δεν ξέρω αν εφοήθηκα παραπάνω από τον Άντρεα. Αλλά νομίζω εφοήθηκα. Κατά πάνω μου ρε, βάστας με συνέχεια από χέρι. Δεν ξέρω, ρε λέει, αφού θωρούς... Εντά εθώρες με πάλι, εθώρες με πάλι. Έτσι θωρούν, ναι, Άγγελο. Τσίσε τζαμένα, λένε μου, τσίσε ποτσίν, τσίσε παντέτια θόρουν μου, λένε τσίσε κάμε Αφού είπα φτιάς. θα πιάμε με σειρά και όχι πελό, ρε. Ελεβεντές, εφοηθήκετε πολλά παραπάνω από το κανονικό. Ξέρουμε. Ρε φοβούνται ωραία τα παλικάρια. Φοβούνται. Πυγμή. Αφού είπαμε σας να μας φέρετε και 3 σφινάκια πούντα. Sorry ρε φίλε, δεν θα το ξανακάνουμε. Αλλά από την άλλη, Σάμι, εσύ έχονες του φίλου σου κανονικά και με τον νόμο. Έφευκε μου, Ελπίζω να είστε αγαπημένοι μετά από αυτό. Βάστα μου και το είμαστε, χέρι μου να μου το πάρει Ο πίσω. Βάστας σου δεν σου το ξαπόλα. Σε καμία περίπτωση. Χριστινάκη, τι λέει. Πήγες να μου λυγίσεις σε μια στιγμή. Δεν ήθελα να μπω. καταλάβαμε το. Επανικοβλήσαμε έξω, γι' αυτό δεν ήθελα να μπω. Σε πανικοβλήσανε. Ναι. Τι θα γίνει μαζί σου, αν περάσεις την επόμενη δοκιμασία, να μας μείνεις στο διάδρομο, θα μπαίνεις μέσα. Όχι, να μπω. Να μπω. Εδώ στο elimination set είσαι πανέτοιμη, είσαι φορτσάτη. Λίγο πριν να μπεις Ήμουν στο καλή όμως δωμάτιο. μετά. Ναι. Μπορείτε να πείτε. Κατερινάκη, Γεια. τι λέει. Καλά. Φωνή έχουμε, Κάτι έχουμε, κάτι έμεινε. δύναμη έχουμε. Έχουμε. Τι λες, θα πάμε τελικό. Θα πάμε. Μα λέει το πολλά σιγά, εσύ σε βλέπω Και τόσο. βέβαια θα πάμε. Ελεβεντές, κανονίστε. Κανονίστε την πορεία σας. Όσο γελάσατε, γελάσατε. Μάλιστα. Κάποιος από εσάς θα μας αποχαιρετήσει νωρίς. Μπροστά σας έχετε 4 τετράγωνα. Ένα από αυτά κρύβει μια μαύρη τρύπα. Κανείς δεν ξέρει που βρίσκεται η μαύρη τρύπα, ούτε καν εγώ. Να σας παρακαλέσω και τους 4 να σταυρώσετε τα χέρια και να πάρετε θέση.
Απαναγία μου. Με λαμβάνω. Δεν θέλω να πηδήσω. Άσχετο ότι έχασαμε πάνω μας, νομίζω ότι νομίζω ότι να τα καταφέρουμε. Παραπάνω φοητσαρίες που μας Ναι, είναι. ναι, εγώ νομίζω έχουμε τους. Ένα από τα δύο ζευγάρια δεν συνεργάστηκε και τόσο καλά και ένας από τους δύο θα πάει σπίτι του. Με το δικό μου σύνθημα πηδάτε και οι 4 ταυτόχρονα στο κουτί που έχετε μπροστά σας. Κατερίνα και Χριστίνα, εάν σας έλεγα να αλλάξετε θέση, θα αλλάζατε? Εγώ όχι. Όχι. Σίγουρα? Ναι. Σε αυτό το ζευγάρι η μοίρα έχει γραφτεί. Σάμουελ και Αντρέα, αν σας έλεγα να αλλάζετε θέση, θα αλλάζατε? Τίποτα. Όχι. Πάρτε τις θέσεις σας. 3, 2, 1, πάμε! Τρία, 2, 1, πάμε! Συγχαρητήρια, περνάτε και οι 3 στον επόμενο γύρο. Ανδρέα, τι έγινε, είναι φινοφίλος μας? Στην αρχή είπαμε ήταν να μοιράσουμε τα λεφτά, Α, κάμνετε λαμογιές. αλλά νομίζω τώρα Κάμνετε λαμογιές. έναν εκατοστάκι είναι και πολύ του. Άρα πάει σβουριά τελικό για να πιάσεις μόνος σου το Θα χιλιάρι. δείξει, θα δείξει. Μα σε μια φάση να που είπες να παίζεις και εσύ, βιάστηκες. Κάπου βαθιά μέσα μου ήθελα να φύγω εγώ, αλλά εντάξει. Εσύ, Χριστίνα μου, τρομάζεις πριν να μπεις στο σκοτεινό δωμάτιο. Τρομάζεις πριν να πηδήξεις στο τετράγωνο. Υπάρχει κάποια στιγμή στο σοου που δεν θα τρομάξεις? Τούτο είναι πιο φοητσάρικο νομίζω από το δωμάτιο. Νομίζεις? Ναι. Πιο αχωτικό. Κατερίνα, πώς ένιωσες όταν ήσουν εκείνα τα κλάσματα δευτερολέπτου πάνω από την τρύπα? Άγχος. Και ζαμέ αχώς. Πολύ είναι το αχώς σας ρε παιδιά, να το κοιτάξετε λίγο. Παρ' όλα αυτά την πρώτη δυσκολία την ξεπεράσατε. Για να δούμε τι θα κάνετε στην επόμενη. Καλό το ομαδικό πνεύμα. Αλλά τώρα ο καθένας είναι υπεύθυνος για τον εαυτό του και ο μόνος να κατηγορηθεί σε περίπτωση αποτυχίας. Η Πανδώρα είναι η αρχέτυπη μορφή της ελληνικής μυθολογίας, όπου αναφέρεται ως η πρώτη θνητή γυναίκα, αντίστοιχη της βιβλικής Εύας. Ο μύθος της Πανδώρας την ήθελε να είναι η αιτία όλων των παθών. Αποδέσμευσε και σκόρπισε, λένε, στην ανθρωπότητα όλα τα δεινά και τις ασθένειες που ήταν κρυμμένες σε ένα πιθάρι. Το πιθάρι κατά λάθος καθιερώθηκε να αναφέρεται ως κουτί. Επειδή εμείς είμαστε large, δεν θα σας έχουμε μόνο ένα κουτί, αλλά περισσότερα. Καλή επιτυχία! Σε αυτή τη δοκιμασία, ο διαγωνιζόμενος έρχεται αντιμέτωπος με 4 γυάλες. Έχει στη διάθεσή του 2 λεπτά για να αναγνωρίσει το περιεχόμενο κάθε μίας από αυτές. Κατσαρίδες, βούρτσα, ιγκουάνα, καλαμάρι. Χάσαμε τον Πάμπο να δείξει τώρα να μου να κάνω. Ποιος είναι να μου βαστά ο Σερουί μου τώρα. Μέτι. Πού πάω? Δεν σε βλέπω. Δύσκολο να μπαίνεις μόνος σου στο επόμενο δωμάτιο. Μπορεί κάποιος να βοηθήσει. Ου, Παναγία μου, ξυπάσατε ρε παιδιά. Απαναγία. Με ριζεί σελώνα του το πράγμα εδώ μέσα. Υβρά το. Φοβάμαι να το βάλω μέσα. Αχ, Παναγία μου, πάνω.
Έτσι να τα βάλω. Τσέξιξι, δεν μπορώ. Μπαμπό, πού είσαι ρε! Τι είναι τούτο? Απούντο ρε. Ω, κατσαρίδες. Κατσαρίδες! Τούτο σημαίνει ναι! Φοβήθηκα πάρα πολύ. Like, πάρα πολύ. Όπας, πού πάω? Ποντικός. Ω, Να κάω πάνω μου. Να κατουρίσω πάνω μου. Παναγία μου, τι είναι τούτο? Τι είναι τούτο, φίδι, ποντικός? Κατσαρίδες, είπα σου! Παιδιά, έμπορ. Φούμινα. Σκατζόσυρος. Τι είναι τούτο? Δεν μπορώ να το βάλω ρε παιδιά, δεν μπορώ να μην ξέρω να που γίνεται, δεν μπορώ. Πανάγια, να μπορέ τούτο ρε. Έντομο! Σαύρα! Φίδι! Τι Σεξίξι. Τέλειωσε ο χρόνος να βγω. Δεν ξέρω τι είναι. μαμά μου. Σφουγγάρι! Μπαμπάκι! Τι είναι τούτο ρε παιδιά? Βούρτσα! Τι μπορούν το σκουπούα. Α, η παιδάκια είναι έξω. Όπας, μαντζίσα μανι. Φίδι. Φίδι! Μωρούι μου. Μότο. Μότο! Πι. Παιδιά, τι είναι τούτο? Το βάρτο, ηλίθεια. Δεν μπορώ να βγει η ψυχή μου. Σεξίξι. Α, ακρίδες. Σπίτι μου, φατσιά και ο χέρι μου εφατσίσα τώρα. Φούμε να τον τζίσω. Ω, τι είναι? Ξέρω τι είναι! Σαύρα! Τελειώσα. Αγιουμάλε, τζιγούλα. Πού είσαστε ρε? Όπας, ποντικός. Ουφ. Σολομός όμως τούτος. Σεξίξι, αντζούια, φίλε, είναι Παναγία μου, να πούν το πράγμα, είναι γλιστερό πράγμα τούτο. Φίδι! Τι είναι τούτο, ευρεμένο. Αυτό. Ανάνι! Το σας. Είναι ποτούν το... Τι είναι ρε παιδιά? Νιώσα λίγο περίεργα στην τελευταία γυάλα, αλλά μετά κατάλαβα ότι ήταν κάτι που δεν έπρεπε να το φοηθώ. Ψάρι! Σολομός, κρέας.
Καλαμάρι. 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 Νόμιζα τα φίδι. Μυρίζουν κομμάσιορκα μου. Δεν βλέπω που πάω, α. Ξάζει ο Θεός. Εγώ σαν Κατερίνα πιστεύω ότι πήγα πάρα πολύ καλά. Άρα ήβρα για 4. Μετά από την πρώτη γκριάδα που φάγατε, θα περίμενε κάποιος ότι θα ήσασταν πιο ψύχρεμοι. Κάτι που δεν είδαμε. Αντρέα, τι έγινε, φίλε μου? Παρολίγο να παίξεις box με το trainer μας. Έτσι, αμέ που τελειώσα, δεν ξέρω, μου αν να φύγω, αλλά Και λέω να... ευκήκε το κτήμα που μέσα σου. Έπιασε. Έπιαμε. Πρόσεξε το λίγο, γιατί εντάξει. Και τα σφινάκια όπως πούντα. Έρχονται. Προχωρούμε ακόμα. Όσο που προχωράς, η αναμονή είναι εκεί. Σε περιμένουν στη γωνία. Ευχαριστώ. Κατερίνα, μπορώ να σου πω με σιγουριά ότι είσαι η πρώτη παίκτρια που φεύγοντας θα μας χρωστάς καινούρια μικρόφωνα στην παραγωγή. Που το τσιρίλα επίαν τα volume ίσο απάνω. Είσαι η πρώτη παίκτρια που μας έχει κουφάνει. Δεν έχει πιο πολλά. Ακόμα πού είσαι? Α, έχουμε ένα ακόμα. Βέβαια. Σου εύχομαι να συνεχίσεις. Μικρή μου φίλη, Ναι. Χριστίνα μου, έζησες το δράμα σου ξανά. Ναι, πιο ψύχρεμα όμως, α. Πώς ήταν η εμπειρία? Καλή. Το να μπερδεύεις τη βούρτσα με σκαντζόχυρο και εσύ. Ήταν το μόνο που μου ήρθε έτσι τη φάση. Ήταν όπως το σκαντζοχύρο. Σκαντζόχυρος, μακρόστενος. Ώσπου να το πιάσω. Πριν το πιάσω, νόμιζα ήταν... Η φαντασία σας οργιάζει. Τι δεν θα ήθελες, Ανδρέα, να είχαν μέσα τα κουτιά? Τι δεν θα ήθελα να Τι είχα. δεν θα ήθελες? Ναι, με μου πεις αεροπλάνο. Όχι, ελικόπτερο. Ποτέ ήταν το ποντικούς. Σε αφήσαμε παραπονούμενο δηλαδή. Έπεται συνέχεια. Είμαστε εντάξει. Έπεται συνέχεια, φίλε μου. Όσο γελάσατε. Για κάποιον από εσάς, το τέλος της διαδρομής είναι επικίνδυνα κοντά. Και σε πολύ λίγο θα πηδήξει στο κενό. Κάποιος από εσάς θα αποχαιρετήσει και εμάς, αλλά και το χρηματικό έπαθλο. Παρακαλώ, πάρτε τις θέσεις σας. Για κάποιον χτυπάει η καμπάνα. Με το δικό μου σύνθημα, θα πηδήξετε και οι τρεις ταυτόχρονα στο κουτί που έχετε μπροστά σας. Ένα από τα τρία κουτιά κρύβει το απόλυτο σκοτάδι. 3, 2, 1, πάμε! Συγχαρητήρια, περνάτε στο τελικό. Συγχαρητήρια λοιπόν και στους δύο. Περνάτε στον επόμενο γύρο, στον τελικό. Η αλήθεια, Ανδρέα, περίμενα να χαρείς λίγο παραπάνω. Είμαι πολλά ενθουσιασμένος, έχασα και τα λόγια μου τώρα. Από την χαρά μου, την πολύ χάνω τα λόγια μου, δεν ξέρω. Εγώ νομίζω έχεις άγχος. Πολύ άγχος. Φίλε μου, μια συμβουλή. Πολύ άγχος. Απλά απόλαυσέ το. Ότι δεν μπορείς να αποφύγεις. Ακριβώς. Κάτσε, απόλαυσέ το. Κάτσε να απόλαυσέ το. Κατερίνα, Πίστευκα στον εαυτό μου, ήξερα ότι να φτάσω ως εδώ, αλλά τώρα είναι το κρίσιμο σημείο. έτοιμη να αντιμετωπίσεις για τελευταία φορά το σκοτεινό δωμάτιο? Πανέτοιμη. Το σκοτεινό δωμάτιο δεν ξέρω αν είναι έτοιμο να ακούσει για ακόμα μια φορά τις τσιρίλιες σου. Είμαι σίγουρη γι' αυτό. Όπως θα παίρνω τις τροφές, εσύ αν θέλεις κοίταζέ με. Έτσι μας λέει ένα λαϊκό άσμα. Αυτό έχω σκοπό να κάνω. Όχι να πάρω τις τροφές, αυτό θα το κάνετε εσείς. Εγώ θα είμαι αυτός που θα κοιτάει και θα γελάει. Καλή επιτυχία. Κάτι να έχει μες στο δωμάτιο να μας βουρά, δεν ξέρω. Και να πρέπει να βρούμε τι είναι. Να δείξει. Στον τελευταίο γύρο, οι διαγωνιζόμενοι θα καθίσουν σε μια περιστρεφόμενη καρέκλα. Αφού κάνουν μερικούς γύρους, θα πρέπει να σηκωθούν, να ισορροπήσουν και να φορέσουν τη στολή που βρίσκεται κρεμασμένη μπροστά τους. Νικητής είναι αυτός που θα καταφέρει να φορέσει όλα τα ρούχα και αξεσουάρ στον καλύτερο χρόνο. Έφτασα στον τελικό και θα νικήσω. Εννοείται εγώ να τα πω καλύτερα. Γεια σας, λεβέντες.
Έρχομαι. I'm coming. Ragazzo, έλα! Παναγία. Ένα μου να γίνει. Ζαλίσατε με. Είχα εδώ καχαβέ τώρα, θα σας πω και ο νέο. Να κάνουμε σουσούκο, να μου το αρκάζετε εδώ. Εν μπορώ. γίνεται να γονατίσω και να πιένω γονατιστός. Πού είναι το ρέλι? Ρέλι. Έχει ρέλι. Σας! Να σας δέρω ούλους τα μέσα, δα. Γεύγα. Παντελόνι. Να μου δω. Να ντυθώ. Πού είσαι, ρε? Περούκα. Οκ. Να μου τούτο. Εγκοτσούι που ήθελα! Τι σκ***α είναι. Γεμούτη! Ήβρα το! Κουακ. Όπως να είναι που τα βάλω. Μετά κάτι, δεν ξέρω, κάτι ζωήφια είχε πάνω, δεν ξέρω, έντομα, ανάθεμαν τι ήταν. Ρε! Yes! Ναι! Φύγε από τούτο! Φύγε, ρε! Φύγε από τούτο! Ανοίξατε μου, ρε! Άτι. Πάμπο μου, για σέναν θα πάρω τα 1000. Ετοίμα στη μηχανή του καφέ και για ένα χρόνο να πίνω 2 καφέδες μούχτη, ως πάμε ξεχρεώσεις. Εγώ θα είμαι η νικήτρια. Το αποφάσισα, τέλος. Πάμε να μου δοκεί το βραβείο μου. Σκοτάδι, άγνωστο και ζάλι. Αντρέα, μπορεί να μην σου έχουμε φέρει τα σφινάκια μέχρι τώρα, αλλά το παραπάτημα το έριξες. Μια ζεμπεκιά, ναι, σειράτη. Εκτός από αυτά τα 3, απαιτούσαν και skills, γρήγορα η δοκιμασία. Πώς τα πήγαμε, Κατερίνα? Πιστεύω ότι τα πήγα αρκετά καλά. Το πιστεύω και εγώ, αλλά και εσύ το πίστευες από πολύ πιο πριν. Γιατί είχες μια σιγουριά στον τόνο της φωνής σου, να το πω. Ναι. Στο... εμπνέεις κάτι, ρε παιδί μου. Έχεις Είμαι αυτό ωραία. το κάτι. Ναι, ξέρω. Μακάρι να τα πήγαινε καλά ο Ανδρέας, αλλά πιστεύω. Νιώθω το anyway. I can't help it. Νιώθω το, ότι να νικήσω. Αντρέα, επίσης έκπληξη. Ήσουν πάρα πολύ καλός. Ναι, ήμουν πολλά καλός. Νομίζω Βέβαια. νικήσα. Ξεκάθαρα σίγουρα εγώ να είμαι ο νικήτης. Αν δεν είμαι εγώ, σημαίνει ότι κάτι λάθος πάει, γίνεται. Εξηγείται διαφορετικά. Το σίγουρο είναι ότι η μάχη έχει παιχτεί στήθος με στήθος. Στην τρίχα που λέμε. Εντάξει, έχω τα μεγάλα. Βέβαια, εντάξει, μας στο ξύλο. Είπες ότι να μας δέρεις ούλους τσι μέσα. Φίλε, ήβρα ένα σίερο μπροστά μου, έπια το εντάξει. Να μου τον τα νεύρα. Είναι νεύρα, προσπαθώ να προστατεύσω τον εαυτό μου. Κάποια στιγμή προσπαθούσες να προστατεύσεις τον εαυτό σου, το κράνος.
Τι άλλο θα Που δούμε. το κράνος, αν είναι το κράνος που πάτου. Κλώτσας το, δώσ' του κλωτσάν του κράνους. Να πω τούτο! Φύγα ρε! Φύγα που δάμε! Άρα εσύ πιστεύεις ότι είσαι ο νικητής. Με τον χρόνο που έκανα νομίζω πήγα τα καλύτερα. Εσύ τι πιστεύεις, Κατερίνα. Και εγώ πιστεύω ότι. Άρα πιστεύουν και οι δύο πως είναι νικητές, σωστά. Ναι. Μπορεί να φτάσατε και οι δύο στο τελικό. Ένας θα είναι αυτός που θα κερδίσει το χρηματικό έπαθλο και τον τίτλο του σημερινού νικητή. Όσο γελάσατε, γελάσατε. Παρακαλώ σταυρώστε τα χέρια και πάρτε τη θέση σας. 3. 2. 1. Πάμε! Δύο. 1. Πάμε! Συγχαρητήρια, Κατερίνα! Είσαι η νικήτρια στο σημερινό επεισόδιο. Yes! 1.000 ευρώ είναι δικά σου. Ευχαριστώ. Το χρηματικό έπαθλο είναι μια χορηγία της ΚΕΑΝ. Χάρηκα που σε γνώρισα. Κι εγώ. Ελπίζω να φεύγεις με μια πολύ πολύ όμορφη εμπειρία. Ήταν πάρα πολύ ωραία εμπειρία. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας στο επόμενο επεισόδιο. Και να θυμάστε, δεν υπάρχει τίποτα στο απόλυτο σκοτάδι που να μην είναι ακόμα εκεί όταν ανάψουν τα φώτα. Καλό σας βράδυ. Να σας πω κάτι, αν έχετε υπόθεση, εσόφρακον κατουρημένον τούτο. Λοιπόν, Αλέξανδρε, μπαίνω μέσα σε μια πανιέρα. Μέμπη, σε παρακαλώ, πάμε να φύγουμε. Θα κουμπίσω πίσω. Πάμε να φύγουμε. Να κάτσω. Τη δαμέ, την κραότη που το πόη. Αύριο και κλεισμένον η γλώσσα. Γλώσσα του κάπρου, του σύρου. Να μην με σκατά και να φάω τη μούρη μου μέσα. Είσαστε κάφριδα μέσα εδώ. Είναι πολλά σχήμα το που να κλειστούμε. Ήλου. Αύριο να και κλείσουμε. Παιδιά, μου μυρίζει πολλά άσχημα τούτο. Πόη με τρίχες ρε.